Δύο εφοριακοί, μεταξύ των οποίων και μία έτσι εντυπωσιακή ξανθιά κυρία, σκάνε σε μία καντίνα. Είναι πραγματικό βίντεο. Ο καντινιέρης δεν έχει βάλει καν την ταμιακή μηχανή στην πρίζα και τους λέει: είστε στρατός κατοχής, δεν σας πληρώνω να πάρετε τα 27 δις τους ώρα. Τους το λέει σοβαρά. Πώς αντιδρούν και τι συμβαίνει στο τέλος. Με τον Άρη σε πάρα πολύ λίγο. Καλώς ορίζω τον Άρη Πορτοσάλτε. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, πώς είμαστε σήμερα? Καλά, όπως και χθες. Αύριο πώς θα είμαστε? Και πάλι καλά θα είμαστε. Καλά. Θυμάσαι το τέταρτο ρητό που συζητούσαμε των Βρετανικών κομμάντος, των πρώτων κομμάντων στη στρατιωτική ιστορία? Υπενθύμισε το. Είναι cheerfulness in the face of adversity. Με συγχωρείτε για το αγγλικό, έτσι το θυμάμαι. Δηλαδή, όχι ευτυχία, να είσαι χαρούμενος μπροστά στην αναποδιά. Να μπορείς να κρατάς, θα τη βρω την λέξη, μπροστά στην αναποδιά. Ναι. Ό,τι και αν τύχει. Στη ζωή είναι όλα. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι θέλω να παρακολουθήσουμε μαζί κάτι το οποίο εγγυάται ότι οι αναποδιές θα συνεχίσουν να πέφτουν βροχή στη χώρα μας και το Σούπερ είναι αφιερωμένο σε σένα ειδικά από τον Γιώργο Δασιόπουλο. Ήχο παρακαλώ. Δεν έχεις κάνει καμία πόλη. Μικρόφωνα ανοιχτά. Και τη μηχανή? Δύο εφοριακοί. Ο ένας έχει πει ότι δεν είναι. Έχεις 1, 2, 3, 5 τραπέζια. Δεν μπορώ να αποδείξω. Και η κυρία σίγουρα θα περνάει καλά στο χώρο. Είστε μηνιόμενοι. Αυτό είναι μηνιόμενο που δεν παίρνετε 27 δις το Αρτέμις ώρα. Ωραία. Οπότε θα πρέπει να ποινικές ευθύνες και εσείς. Δικαίωμα. Εγώ τώρα. Πού είναι η παρανομία δικιά μου? Η δικιά μου η παρανομία που είναι τώρα? Θέλω να συνεργαστώ με εσάς που σας θεωρώ δυνάμεις κατοχής. Που πάτε σε μαγαζιά και πατέρα. Τον έχει εμπεδώσει πλήρως το σώρα, έτσι. Δυνάμεις κατοχής. Εγώ αυτή τη στιγμή θα πω κακό, θα επιτροπιάσω και θα ξεσπάσω σε εσάς. Έχω παιδιά και θα τα ζήσω. Δεν θα πείτε συζητώ το χώρο, θα πάτε να πάρετε τα 27 δις. Συγγνώμη λίγο. Δεν μπορούμε τίποτα. Ή βεβαιώνετε κάτι που στάρετε. Τι θέλετε, τίποτα. Θα πάρω την αστυνομία να το πει και τα αλλιάσω. Στο αυτόφορο και να σας πάει στο αυτόφορο, λέει ο Καντινιέρης στον εφοριακό. Σας κάνουν μήνυση τώρα και τα προσωπικά σας περιουσιακά στοιχεία δεσμεύονται. Πριν από κάποια χρόνια σε αντίστοιχο τέτοιο στην Ύδρα. Και τώρα μπαίνει η γυναίκα στην υπόθεση. Ψηλή, μαυρισμένη και ξανθιά. Άλλη πειθός. Είμαστε ακόμα στη συζήτηση. Ούτε έβγαλα κανένα χαρτί. Έβγαλα απλά να σου δείξω γιατί είσαι λίγο. Φαίνεσαι ότι αρπάχτηκες κατευθείαν από τους λόγους. Είδες πως άλλαξε στάση όμως ο Καντινιέρης που μιλάει ψηλή, ξανθιά, μαυρισμένη? Αυτό σου είπα. Ποιος μας έστειλε? Ο Πλεστάνος. Πρέπει να την κάνουμε. Δεν γίνεται. Δεν πληρωνόμαστε. Θα μου πει. Βγάζει μας κάτι. Θα σου κάνω μια παράδοση. Δεν έχεις μια πόλη. Πώς είναι αυτό? Είναι πιο αν έχεις γράψει δύο παράδοσεις. Είσαι ξύπνης. Θα την κάνει και εσείς το τσόδο πέρα σου θέλεις. Και προφίλ είναι συμπαθής. Γιατί μου λέγες πριν, όχι εσύ Άρη. Αν δεν ήμασταν αυτή την υπηρεσία θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ κουβέντα και σίγουρα η απόψη που θα συμπίπτουν. Δικαστικές αποθήκες. Θα κάνουμε μια παράβαση. Άλλο καθένας κάνει μια εντάξει. Δεν θα κάνουμε κακό. Κλείσουμε ειδικές. Όχι. Δεν έχεις άδικο που φωνάζει γιατί πολλά έχουν γίνει. Δεν έχεις άδικο. Εμείς φωνάζουμε με άλλο τρόπο. Κάνουμε παιδιά. Καθώς ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί. Εντάξει, κλείσει το μικρό, κλείσει την κάμερα. Εντάξει, κλείσει το μικρό. Τελείωσε το μεροκάματο του μικρού. Τέλος το μεροκάματο. Υπάρχει τώρα μέλλον. Κατά τον ελληνικό τρόπο έκαναν όλη τη δουλειά τους. Έκανε ο Καντινιέρης τη δουλειά του, έκανε και η υπηρεσία τη δουλειά της και η υπηρεσιακή κτλ. Μην ξεχνάς ότι 3-4 χρόνια πριν ένα αντίστοιχο τέτοιο κλιμάκιο πήγε στην Ύδρα. Λοιπόν, τότε ξεσηκώθηκε όλη η Ύδρα εναντίον τους και αν θυμάμαι καλά, ο μέγας φίλος του λαού, Δημήτρης Παπαδημούλης, είπε έσχος και ντροπή πασοκονιοδημοκράτες άθλιοι που βασανίζετε τον έρμο το λαό και δεν αφήνετε τους ανθρώπους να κλέβουν και λίγο την εφορία, δηλαδή τους επαγγελματίες. Και έτσι ανακηρύχθηκε ο ήρωας της Ύδρας, ο σύγχρονος ήρωας της Ύδρας. Και θα τον τιμήσουν τώρα στα 200 χρόνια της Επαναστάσεως, φαντάζομαι, το 21. Θα είναι από τους αυτούς που θα τιμηθούν, ναι. Μας λένε, μας ρωτούν ορισμένοι, γιατί κατεβήκαμε μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον, διότι αυτό δεν το παίξαμε φίλες για πλάκα, απλά για να ευθυμίσουμε. Αυτό το παίζαμε διότι είναι μία απεικόνηση ενός μεγάλου μέρους των καλών
και αγαθών. Ναι, αλλά μην υποτιμούμε την υπερφορολόγηση. Είναι ένα πράγμα η φορολόγηση της καντίνας και ότι πρέπει να αποδώσει την καντίνα κάτι. Και είναι επίσης μεγάλο θέμα η υπερφορολόγηση. Δεν τον ξέρω, ούτε ξέρω που είναι. Είναι κάτι άλλο πέρα από τα δύο. Αλλά εδώ είναι πώς θα βρίσκει ο ελεγχόμενος με τον έλεγχο. Θα σου πω πώς το σκέφτηκα εγώ. Ναι. Και κατέβασα το συγκεκριμένο βίντεο και μάλιστα τους υποτίτλους από το Lumen TV για να αποδίδουμε και τα εύσημα. Σε μια χώρα που ο νόμος δεν είναι προσταγή. Είναι, ρε παιδί μου, μια σύσταση. Άμα θέλεις τη λαμβάνεις υπόψη σου, άμα δεν θέλεις δεν τη λαμβάνεις. Πώς κατεβαίνεις σε μια διαδικασία συγκεκριμένα της αδειοδότησης, όπου κανείς δεν σου εγγυάται ότι θα τηρηθούν οι κανόνες? Γιατί το κάνεις? Ναι. Υπάρχει και ένα άλλο ερώτημα το οποίο προηγείται αυτού. Είναι σετ. Είναι δύο τα ερωτήματα. Ρε παιδί μου, δεν μπορούσατε εσείς κάποιοι υπαλλοί, τουλάχιστον υπαλλοί, να τα βρείτε μεταξύ σας? Εννοούν τους ιδιοκτήτες, δεν κάνουμε και εντυπίες αρχής. Ναι. Λοιπόν, ούτε να πάρουμε άλλο ρόλο. Να που η ζωή δείχνει ότι τέτοιου τύπου συνεννοήσεις δεν γίνονται ή δεν μπορούν να γίνουν. Έτσι, ένα το αφήνουμε στην άκρη. Το δεύτερο είναι τώρα γιατί πήγατε. Όταν έχεις εξουσία απέναντί σου και μάλιστα μια εξουσία η οποία πορεύεται στον αυταρχισμό και διολυσθένει σε καθεστώς μέρα με τη μέρα, δεν θα την υποτιμήσεις, γιατί είναι εξουσία. Όταν λοιπόν αυτή η εξουσία έχει παράγει ένα νόμο μέσα στη Βουλή, πάλι δεν μπορεί να το υποτιμήσεις. Έτσι δεν είναι? Την εξουσία, επαναλαμβάνω, και μάλιστα την αυταρχική εξουσία, θα παίξουμε τους κανόνες της. Και όπως και να το κάνουμε, όπως και από ποια πλευρά να το δούμε, ο κύριος Παπάς, ως σκηνοθέτης αυτής της παροδία μεν, παραστάσεως δε, του σκηνικού δε, πάντως το στήσε έτσι ώστε ο κύριος Τσίπρας, όπως έχουμε πει, να παρουσιαστεί με ένα αποτέλεσμα, δεν ξέρω ποιο είναι αυτό, θα το ξέρουμε όταν θα τελειώσει, με ένα αποτέλεσμα τόσο στο συνέδριο του κόμματος, όσο και στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Για να πει, ορίστε κοινωνία, δεν κάνω τίποτα στην οικονομία γιατί είμαι άχρηστος, γιατί είμαστε άχρηστοι ως κυβέρνηση. Ανοίγω παρένθεση. Περίμενε, είναι πολύ σημαντικό αυτό και. Η οικονομία είναι το πρόβλημα. Περίμενε. Ναι. Δεν κάνω τίποτα στην οικονομία διότι.